Λοιπόν, φίλες και φίλοι του Πεταράδες, γεια σας. Συνεχίζουμε εδώ το απίστευτο Πεταράδες Dog Vlog στην Γλασκόβη και σήμερα έχουμε μαζί μας το προπονητικό κέντρο της Celtic, τον coach Ποστέκογλου, τον Άγγελο Ποστέκογλου. Γεια σας. Γεια σου, Άτζη. Έτσι σε λένε. Άτζη, εδώ πέρα εντάξει, το λένε Άτζη. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Και τον Ιαν που είναι πίσω από τις κάμερες, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τη Σάρων. Είστε πολύ ωραία εδώ, coach. Δηλαδή, πολύ ωραίο πράσινο, φύση. Ναι. Και ξέρεις, ο καιρός είναι έτσι κάθε μέρα εδώ πέρα. Κάθε μέρα. Όχι. Μπορεί και όχι. Καθόλου. Αλλά εντάξει, ναι, είναι. Μ' αρέσει δηλαδή έτσι που είναι εδώ που είναι το κέντρο, είναι έξω από την Γλασκόβη, ερχόμαστε εδώ πέρα και αισθάνεσαι μια ηρεμία δηλαδή όταν μπαίνεις από το χάος. Γιατί όταν είσαι μέσα στην πόλη είναι διαφορετικό και ερχόμαστε εδώ, κάνουμε τη δουλειά μας. Να σε ρωτήσω κάτι, coach, άσχετο. Ο δρόμος που είναι να έρθεις είναι αυτός ο δρόμος που ήρθαμε, που έχει κάτι λακκούβες. Αυτός είναι, εντάξει. Γιατί είδαμε μια πινακίδα που λέει no access to training center. Όταν πας αυτό είναι για, ξέρεις, για φύλαθλους και αυτά. Μην πείτε γιατί είναι. Μπράβο. Άρα εδώ τα έχετε όλα, έτσι. Δηλαδή, πόσα γήπεδα, πόσες τι καταστάσεις έχουμε εδώ. Είναι 4-5 γήπεδα, είναι και αυτό που έχει το artificial. Κοίτα, ό,τι χρειαζόμαστε τα έχουμε. Δηλαδή, κοίτα, είναι μεγάλο σωματείο. Όταν μιλάμε για ομάδες, δηλαδή παγκόσμιο που το ξέρουν όλοι, ξέρεις, 60.000 κόσμο κάθε μάτς. Και όχι μόνο στη Σκωτία, αλλά σε όλο τον κόσμο. Έχει οπαδούς παντού. Είναι μεγάλο σωματείο. Και κλαμπ παντού, φιλάθλου. Ζητάμε συγγνώμη από τον coach γιατί μπορεί να ήμασταν εμείς τα κατσίκια δηλαδή, που πήγαμε στο γήπεδο. Όχι, μπορεί, εντάξει. Σίγουρα. Πρώτη ήττα για 6 μήνες κάτι. Κάτι λάθος πήγε. Κάτι πήγε λάθος. Εντάξει, δεν το ήξερα. Δεν το ήξερα, άμα το ήξερα, εντάξει. Ούτε συνέντευξη δεν θα μιλάμε το ήξερα. Ναι, ζητάμε συγγνώμη, αλλά εντάξει, coach, ήταν και λίγο ατυχία. Δηλαδή και να γίνει 2-0 το δοκάρι, θα ήταν λίγο διαφορετικό το μάτι σίγουρα. Κοίτα, ατυχία, εντάξει. Στιγμές σε τέτοιους αγώνες πάντα υπάρχουν. Δηλαδή, όταν μιλάς με τελικό σε κύπελο, όταν ξέρουν οι ποδοσφαιριστές ότι εκείνη η μέρα είναι τόσο χρήσιμη, παίζεις και με τον derby, δηλαδή με την πιο μεγάλο αντίπαλο. Εντάξει, είναι στιγμές που αλλάζουν το παιχνίδι και για μας δυστυχώς δεν ήρθαν οι στιγμές εκείνες που θέλαμε. Λοιπόν, να το πιάσουμε λίγο και για το πώς ξεκίνησε ο coach, έτσι, ο οποίος coach μπορεί να γεννήθηκε στη Νέα Φιλαδέλφια, στην Αθήνα, αλλά πολύ μικρός έφυγε με τους γονείς του για την Αυστραλία ως μετανάστης τότε επί Χούντας, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, μπράβο. Και μια συνέντευξή σου ότι οι γονείς σου κάναν τα πάντα για να σου δώσουν εσένα ένα καλύτερο περιβάλλον να ζήσεις. Κοίτα, είναι η ιστορία του μετανάστη. Δηλαδή, φύγαμε από τη χώρα μας, οι γονείς μου, όλοι τα αδέρφια τους, γονείς, ήταν στην Ελλάδα. Πήγαμε δηλαδή με μια βαλίτσα όπως πολλούς άλλους σε μια χώρα που κανένας δεν ήξερε που ήταν. Δεν ξέραμε κανένα, δεν ξέραμε τη γλώσσα. Δεν είχατε συγγενείς δηλαδή να Όχι, καθόλου. Απόφαση έκανε ο πατέρας μου να πάμε εκεί πέρα. Και κοίτα, ήταν δύσκολο γιατί το έχω πει πολλές φορές ότι ξέρεις, και μια φορά λένε ότι οι μετανάστες πηγαίνουν σε άλλη χώρα για καλύτερη ζωή. Ναι. Για μένα οι γονείς μου δεν κάνουν καλύτερη ζωή. Κάνουν θυσία για μένα και για την αδερφή μου. Για να μας δώσουν αυτή την ευκαιρία που έχουμε να ζήσουμε. Αλλά ήταν δύσκολη η ζωή, ήταν δύσκολη και για τους δύο γονείς μου. Δηλαδή, όπως είπα, δεν ξέραν τη γλώσσα, είχαν αφήσει τον κόσμο τους πίσω, τη ζωή που είχαν την είχαν αφήσει πίσω. Ήταν δύσκολα στην Ελλάδα, υπήρχε λόγος που φύγαμε, αλλά και η ζωή στην Αυστραλία δεν ήταν εύκολη. Coach, έχεις αναμνήσεις ή ήταν πολύ μικρός? Πολύ μικρός. Εγώ δεν θυμάμαι. Δηλαδή λιγάκι το ταξίδι, γιατί τότε πηγαίναμε με καράβι. Ένα μήνα σε καράβι. Η αδερφή μου ήταν 10 χρονών, αυτή θυμάται πιο καλά, αλλά εγώ έχω πολλές λίγες. Δηλαδή όταν πήγαμε στην Αυστραλία, εγώ από όλους μας ήταν το πιο εύκολο για μένα, γιατί δεν θυμόμουν τίποτα και σχολείο άρχισα. Μπράβο, σχολείο άρχισα στην Αυστραλία, η γλώσσα μου ήρθε πιο εύκολη από τους άλλους. Εντάξει, για μένα ήταν λίγα πιο εύκολο η πορεία. Coach, είναι ερώτηση που μας έχουν ζητήσει να την κάνουμε και θα την κάνω. Γεννήθηκες στη Νέα Φιλαδέλφια, ήσουν στη Νέα Φιλαδέλφια. Έχεις πει ότι ο πατέρας του ήταν ΑΕΚ. Ναι. Είσαι και εσύ ΑΕΚ, ήσουν ΑΕΚ, συμπαθείς την ΑΕΚ. Ναι, ΑΕΚ, πρέπει να ήμουν, γιατί τι άλλο θα ήμουν. Ο πατέρας μου δεν με άφηνε δηλαδή, να ήμουν τίποτα άλλο. Εντάξει, εκεί ήταν η ιστορία μας και από τη Χαλκίδα, από την Εύβοια δηλαδή, που ήταν και η γονείς καταγωγή. Και από εκεί ήταν, δηλαδή, ο πατέρας μου έπαιξε αριστεχνικό ποδόσφαιρο, αλλά γιατί Χαλκίδα ΑΕΚ λεγόταν εκείνη τη στιγμή. ΑΕΚ Χαλκίδας. Εκεί ήταν πάντοτε και μου μίλαγε, εντάξει. Παρακολουθάμε το δικό ποδόσφαιρο, αλλά αεξής με έκανε. Ναι.
Η σχέση σου με τον πατέρα σου σε διαμόρφωσε λίγο στην πορεία, δηλαδή, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω το ποδόσφαιρο ήρθε επειδή ήθελες να ταυτιστείς λίγο με τον πατέρα σου. Αυτό ήταν. Δηλαδή, το έχω πει πάλι πολλές φορές, ότι ο μόνος λόγος που έκανα η ζωή μου, την πορεία που την έκανε, ήταν εν μέσω του ποδοσφαίρου. Αλλά το ποδόσφαιρο, στην Αυστραλία έχει 4-5 αθλήματα που είναι top. Ναι. Το ποδόσφαιρο δεν είναι από αυτά. Για μένα δεν είναι το ότι διάλεξα το ποδόσφαιρο αντί για τα άλλα, τα rugby και αυτά. Διάλεξα το ποδόσφαιρο γιατί ήταν το μόνο πράγμα που μπορούσε να φέρει εμένα κοντά στον πατέρα μου. Γιατί, όπως είπα, είχαμε δύσκολη ζωή και ο πατέρας μου πήγαινε στη δουλειά. Εγώ ούτε είχε ξυπνήσει για το σχολείο, ο πατέρας μου ήταν στη δουλειά. Το βράδυ ερχόταν πολύ αργά. Καθόμασταν, τρώγαμε, πήγαινε στο καναπέ και κοιμόταν. Δηλαδή δεν είχα εγώ επαφή με τον πατέρα μου. Και σαν όλα τα παιδιά που πατέρα στα αγόρια, ήθελα πώς μπορώ να έρθω πιο κοντά. Ναι. Αλλά το ποδόσφαιρο ήταν αυτό, γιατί το πάθος που είχε για το ποδόσφαιρο το έφερε στην Αυστραλία και εγώ θυμάμαι αυτές τις στιγμές που με ξύπναγε 2-3 το πρωί να δούμε αγώνα από την Ευρώπη. Ξέρεις, και ήμασταν οι δύο μας. Και ξέρεις, έκανε εντύπωση όταν είσαι μικρός. Εμένα έκανε μεγάλη εντύπωση γιατί κατάλαβα κατευθείαν ότι άμα αγαπήσω εγώ το ποδόσφαιρο όσο το αγαπάει ο πατέρας μου, ότι θα έχουμε αυτή το δεσμό και από εκεί άρχισε δηλαδή. Και όπως είπα, η πορεία μου, η δικιά μου ήταν. Δηλαδή από εκεί άρχισε να αγαπάω το ποδόσφαιρο, όχι επειδή ήταν μόνο το ποδόσφαιρο, αλλά επειδή με έφερε πιο κοντά στον πατέρα μου. Άρχισες, έγινες ποδοσφαιριστής, απλώς είχες μια ατυχία, έτσι. Και Ναι, έτσι μετά ακολούθησε η προπονητική. Ναι, αλλά κοίτα, στο μυαλό μου εμένα, εγώ ήξερα ότι για να φτάσω εκεί που ήθελα να κάνω τα όνειρα που είχα εγώ ως μικρός, θα ήταν πιο πολύ πιθανότητες ως προπονητής παρά ως ποδοσφαιριστής. Παρόλο, όπως είπατε, είχα καλή καριέρα, εντάξει, έπαιξα την εθνική, είχα πάει στην Ελλάδα, ήταν να υπογράψω, θυμάμαι, για τον Άρη, ήταν ο Αλκέτας Παναγούλης, ήταν προπονητής. Και τι χάλασε? Εκείνη τη στιγμή ήμουνα μέσα σε ζώνη στην Αυστραλία και είπα δεν ήμουνα 100%. Έκανα τις δοκιμές στη Θεσσαλονίκη, τα πήγα πίσω στην Αυστραλία. Με πήρε ο κύριος Παναγούλιας στο τηλέφωνο, ήταν η τελευταία μέρα του μεταγραφών. Και είπα, κοίτα, επειδή είναι λιγάκι βιαστικό, ας το αφήσουμε μέχρι το καλοκαίρι. Μέχρι το καλοκαίρι νομίζω ο κ. Παναγούλιας είχε φύγει, γιατί προπονητές συμβαίνουν και ύστερα χτύπησα, δηλαδή έκανα το και τελείωσε εκεί. Αλλά παρόλα όλα αυτά, εντάξει, εγώ είχα καταλάβει ότι, όπως είπα, τα όνειρα που είχα εγώ να κάνω καριέρα στην Ευρώπη ως ποδοσφαιριστής, ήξερα δεν ήμουνα σε αυτό το επίπεδο. Αλλά ως προπονητής, επειδή αγάπαγα το ποδόσφαιρο τόσο πολύ, δηλαδή όταν και έπαιζα, με ενδιάφερε τι έκανε ο προπονητής, τι κάνουν, ξέρεις, στις προπονήσεις, πώς διαλέγουν ομάδες, όλα αυτά με ενδιαφέρανε και ήξερα ότι σε ένα σημείο θα γίνω προπονητής και αυτή θα είναι η καριέρα μου. Αλλά εντάξει, έγινε πιο νωρίς που νόμιζα. Κοίτα, είσαι ένας μεγάλος προπονητής, έχεις πάρει το αντίστοιχο Euro στην Ασία, σωστά, με την Αυστραλία, το μοναδικό που έχει, αν δεν κάνω λάθος. Έχεις πάρει πρωταθλήματα σε όλες τις ομάδες που έχεις αγωνιστεί. Ποιος ήταν ο προπονητής που σε ενέπνευσε, δηλαδή, ποιον είχε σαν πρότυπο και ήθελες να μοιάσεις? Ή και τον τρόπο παιχνιδιού? Ναι, ήταν πιο πολύ τρόπο παιχνιδιού. Δηλαδή, πάλι από τον πατέρα μου. Ο πατέρας μου του άρεσαν οι ομάδες και οι ποδοσφαιριστές που, ξέρεις, ενθουσιάζουν τον κόσμο. Δεν του άρεσε αμυντικό ποδόσφαιρο, δεν του άρεσε επιθετικό. Δηλαδή και πάλι όταν βλέπαμε ποδόσφαιρο μαζί, μου έδειχνε αυτές τις ομάδες. Πες Ολλανδία επί Κρόιφ, η Βραζιλία, οι ομάδες που Real Madrid, που παίζανε δηλαδή ποδόσφαιρο. Με Πούσκας τότε. Μπράβο, ναι. Και είπατε Πούσκας και ύστερα ήρθε ο Πούσκας στην Αυστραλία και ήταν προπονητής μου για 3 χρόνια. Και μιλούσε ελληνικά, Μόνο ελληνικά. Δηλαδή, εγώ έγινα ο translator, γιατί μπορούσα να μιλήσει ελληνικά επειδή ήταν στο Παναθηναϊκό. Δεν μπορούσα να μιλήσει εγγλέζικα. Εγώ ήμουν αρχηγός της ομάδας εκείνη τη στιγμή. Μίλαγε αυτό στα ελληνικά σε μένα και εγώ τα έλεγα στα αγγλικά. Αλλά ήταν, ξέρεις, 3 χρόνια για μένα ήταν απίστευτο. Όχι μόνο από το ποδόσφαιρο, αλλά τι άνθρωπος ήταν. Δηλαδή, με όλα αυτά που είχε κάνει, ήταν ένας άνθρωπος χρυσός. Δηλαδή, και με έκανε να καταλάβω ότι όσο και ό,τι επίπεδο να φτάσει και να γίνεις ο καλύτερος, άμα είσαι καλός άνθρωπος, τότε θα έχεις αυτό το σεβασμό από όλους. Και αυτό είχε ο Πούσκας. Και ξέρεις, για μένα και του άρεσε και αυτό επιθετικό ποδόσφαιρο. Έπαιζε με εξτρέμ, δηλαδή εξτρέμ που τους έλεγε μην ερχόσετε πίσω καθόλου. Εγώ ήμουν ένα back. Το χειρότερο για μένα. Ερχόταν 5-6 ο δικός μας εκεί πέρα
ψηλά εκεί πέρα, περίμενε να πάρω εγώ την μπάλα από τους 5, να του τη δώσω για να βάλει τα γκολ και εντάξει. Άδικη ζωή. Αλλά εντάξει, κατάλαβα πάλι ότι αυτό είναι που ενθουσιάζει το κόσμο. Και αυτό μας είχε πει ότι όταν τον ρώταγα τι έκανε, γιατί έπαιξε Ουγγαρία, έβαλε 7 γκολ με την Αγγλία στη Real Madrid. Τι ήταν αυτό, και είπε ότι παίζαμε ποδόσφαιρο που θέλουν να δει ο κόσμος. Δεν είναι μόνο ότι πετύχαμε. Και αυτές είναι ομάδες που πολλοί θυμούνται. Δηλαδή υπάρχουν ομάδες που έχουν πολλές επιτυχίες, αλλά αυτές που μένουν στη μνήμη μας είναι αυτές που κάνουν κάτι το διαφορετικό. Στην παρουσία σου, στο σόλο σου την πορεία γενικά, έχεις έτσι το στυλ του να κρατάμε μπάλα πάρα πολύ, κατοχή μπάλα σε ψηλά ποσοστά, Ναι. γιατί είδαμε και ότι αυτό το παράσημο με το Guardiola είναι πολύ μεγάλο. Δηλαδή, το να λέει ένας προπονητής ότι παίζουν πολύ ωραίο ποδόσφαιρο, πήραν την κατοχή. It was perfect for us to play this kind of game. They have incredible quality and the incredible style to make a build up. They play so quick and so good and we are in real trouble. Είναι μεγαλύτερο από τίτλο, ας πούμε, αυτό να στο λέει ο Guardiola? Κοίτα, όχι, δεν είναι, αλλά ξέρεις, είναι κάτι που. Κοίτα, το πιστεύω. Δηλαδή, ο πατέρας μου πάλι τρία πράγματα με λέει. Κάτω η μπάλα, τίποτα άλλο. Ναι, Κάτω η μπάλα. Ό,τι και να κάνει η ομάδα σου, κάτω η μπάλα. Και το έχω κρατήσει αυτό και προσπαθώ να φτιάχνω ομάδες που παίζουν το ποδόσφαιρο έτσι. Τώρα, αν μπορείς να το κάνεις αυτό εναντίον έναν Guardiola, Man City, εντάξει, σου δίνει, ξέρεις, Την επιβεβαίωση και, μπράβο, και τη χαρά. και τη χαρά. Τη χαρά πιο πολύ. Όχι ότι το χρειάζεσαι, γιατί εντάξει, εγώ θέλω να κάνω τις επιτυχίες επειδή από τις δουλειές μου, αλλά σου φαίνει αυτή τη χαρά, γιατί κάποιος άλλος που έχει τις ίδιες ιδέες και το έχει κάνει σε τέτοιο επίπεδο, το βλέπει και με τα μάτια του. Μήπως έπρεπε να γίνει προπονητής ο Βάς? Μήπως, μπορεί. Κοίτα, αλλά ήταν πιο νευρικός από μένα. Αυτό είναι το μόνο. Γιατί, Είχε ζήσει περισσότερα χρόνια στην Ελλάδα. Μπράβο, και δεν νομίζω. Καθότι μιλάμε για Αυστραλία, αν δεν έπαιζες πια δεν σχολιώσουμε το ποδόσφαιρο, τι θα έπαιζες εκεί, ποια είναι τα άλλα αθλήματα που θα Εντάξει, είναι το rugby, έχει το δικό της cricket, έχει το rugby που είναι Australian Rules, το IFL που είναι προπαντός στη Μελβούνη που μεγάλωσα εγώ. Χωρίς κράνη και. Εντάξει, είναι άλλο αυτό. Αλλά εντάξει, όλα είναι, αλλά δεν έχουν. Το ποδόσφαιρο είναι διαφορετικό, γιατί σε όλα αυτά τα άλλα μπορείς να βάλεις. Έχει το μπάσκετ, μπορείς να βάλεις γκολ εύκολα. Εντάξει, είναι διαφορετικό. Το ποδόσφαιρο έχει αυτό το τέτοιο. Το cricket, εντάξει, το μόνο άθλημα που ο πατέρας μου δεν μπορούσε να κάτσει, γιατί μου έλεγε 6 ώρες να κάτσω εγώ, να δω έναν με ένα τόπι και ένα ξύλο να χτυπάνε. Και μία φορά τον πήγα όταν ήμουν μικρός. Και καθίσαμε εκεί πέρα και ξέρεις, ήταν νευριασμένος και σε μία στιγμή πήγε να ανάψει το τσιγάρο και το έπεσε κάτω ο αναπτήρας, πήγε να το σηκώσει και μόλις πήγε κάτω κάτι έγινε, το έχασε, αλλά πάμε. 5 ώρες περιμένω εδώ, δεν το είδα, πάμε σπίτι. Και ήταν το τελευταίο για το cricket. Το καταλαβαίνεις το cricket? Δηλαδή Εγώ εντάξει, το καταλαβαίνω, γιατί το έπαιξα κιόλας. Γιατί όταν μεγαλώνεις στη Μελβούνι πρέπει, δηλαδή ήμασταν. Είναι λίγο σαν το baseball. Ναι, παρόμοιο, αλλά εντάξει, έχουν τη διαφορές. Μπορεί ένας προπονητής ποδοσφαίρου να πάρει plays από τέτοια αθλήματα που δεν έχουν καμία σχέση με το ποδόσφαιρο? Όχι, τρόπο παιχνιδιού είναι δύσκολο. Δηλαδή υπάρχουν πιο πολλοί αυτοί παρακολουθάνε το ποδόσφαιρο να δουν άμα μπορούν, αλλά εντάξει, είναι διαφορετικά. Αλλά δηλαδή, κοίτα, όταν είσαι προπονητής υπάρχει αυτή η τεχνική ηγεσία που πρέπει να ξέρεις, αλλά τα άλλα πράγματα, πώς να μιλάς στους παίκτες, το psychology, το culture, το team, όλα αυτά, εντάξει, μπορείς να μάθεις από άλλα. Ωραία, λοιπόν, μέσα σε όλη αυτή την επιτυχημένη καριέρα που έχει ακόμα πάρα πολλά χρόνια μπροστά της, υπήρχε, αν μπορούμε να πούμε, εγώ το χαρακτηρίζω έτσι, μια μαύρη σελίδα στην Ελλάδα. Και τι έγινε? Το 2008, έτσι. Και μια συνάντηση με τον Αλέξη Κούγια που. Όχι, δεν ήταν. Κοίτα, δεν ήταν. Για μένα, δεν ήταν μαύρη σελίδα καθόλου. Γιατί, κοίτα, εντάξει, ήταν και καλή εμπειρία. Δηλαδή, ήθελα να πάω στην Ελλάδα να ζήσω το ποδόσφαιρο εκεί, αλλά ήξερα ότι εντάξει, ως προπονητής δεν θα κάτσω εκεί για 5 χρόνια. Ήξερα, αλλά πήγα στη Πάτρα, ξέρεις, γνώρισα απίστευτα άτομα εκεί πέρα που ακόμα μέχρι σήμερα έχω επαφή με τους ποδοσφαιριστές. Είχα τον Αντρέα Σάμερη, τον Χρήστο Λασγάρα και καλούς ποδοσφαιριστές. Και είχαμε φτιάξει καλή ομάδα. Αλλά εντάξει, όπως είναι, ξέρετε, το ελληνικό ποδόσφαιρο. Αλλάξαμε γιατί τότε την είχε την ομάδα ένας Αυστραλός ιδιοκτήτης, πούλησε στον Αλέξη Κούγια.
Εντάξει, εγώ επειδή ήξερα το τύπος που είμαι εγώ και ήξερα τι πιθανόν μπορεί να γίνει, πήρα την απόφαση πιο καλά να φύγω. Πριν γίνει κάτι. Έγινε, δηλαδή την ημέρα που έγινε, την επόμενη Γιατί έφυγα. υπάρχει μια ιστορία που λέει ότι σε ένα ημίχρονο μπήκε στα αποδυτήρια και είπε Όχι. αλλαγή. Έγινε αυτό. Όχι, αλλά ξέρεις ότι οι πιθανότητες να γίνει αυτό ήταν εκεί. Και πριν γίνει αυτό είπα πιο καλά για τους δύο μας να φύγω. Αυτή η αρνητική εμπειρία έτσι, έκλεισε διαπαντός τις πόρτες της επιστροφής στο ελληνικό πρωτάθλημα. Δηλαδή μέσα στο μυαλό σου έχει πει ότι εγώ στην Ελλάδα γυρνάω μόνο για να ζήσω. Ή... Όχι. Μόνο η εθνική ομάδα. Όχι, κοίτα, και υπήρχαν άλλες ευκαιρίες, προτάσεις που πολύ κοντά να γίνουν και άμα γινόταν θα πήγαινα. Δηλαδή είναι η χώρα μου και ξέρω ότι εντάξει για προπονητές είναι δύσκολο, αλλά μου αρέσει το πάθος που έχουν οι Έλληνες για το ποδόσφαιρο. Νομίζω έχουν καλούς ποδοσφαιριστές, μπορεί να κάνουν εντύπωση μέσα στην Ευρώπη άμα βρεις την σωστή ομάδα. Γι' αυτό δεν είχα πει εγώ, δηλαδή δεν ήταν τόσο αρνητική η εμπειρία μου στην επαναλλαγή. Ήταν το αντίθετο. Άμα ερχόταν ευκαιρία και ήταν η κατάλληλη θα πήγαινε. Κότσο, έχεις μια τρέλα με την Liverpool, έτσι δεν είναι? Όταν ήμουν μικρός, ναι, πάρα πολύ. Και τώρα ήρθες στην ομάδα που έχει πολύ καλές σχέσεις. Δηλαδή και οι οπαδοί τραγουδούν το ίδιο τραγούδι κτλ. Αυτό είναι το, δηλαδή για μένα το απίστευτο. Γιατί όταν, ξέρεις, όλοι μας είμαστε μικροί, έχουμε όνειρα. Ξέρεις, και εγώ ενερβόμουν μια μέρα θα είμαι στη Liverpool. Τώρα πώς θα γίνει αυτό ένα παιδί από τη Μελβούρνη να φτάσει στη Liverpool. Και αυτό το You'll Never Walk Alone το είχα μέσα μου. Δηλαδή, και όταν ήρθε αυτή η ευκαιρία και ξέρεις, εντάξει, έγινα προπονητής εδώ πέρα. Στο πρώτο αγώνα αυτό ήταν η στιγμή που, δηλαδή πριν από το πρώτο αγώνα που είχαμε στο γήπεδό μας, έκατσα στο τούνελ μέσα και άκουσα το You'll Never Walk Alone. Λέω, ξέρεις, καμιά φορά η ζωή είναι περίεργη, ξέρεις. Πώς φτάνεις σε αυτό το σημείο που όταν ήσουν 6-7 χρονών ήθελες να ήσουν σε αυτό το σωματείο και έτσι έγινε στο τέλος. Λες καλό είναι και αυτό, εντάξει, μπορεί να πάω στη Liverpool, αλλά τουλάχιστον πλησίασα. Εντάξει, είναι, κοίτα, για μένα και το Celtic είχα δυναμία γιατί ο Kenny Dalglish πήγε από τη Celtic στο Liverpool. Ήξερα ότι είχαν το ίδιο, ξέρεις, το ίδιο τραγούδι. Είχαν μπράβο. Και στη Μελβούρνη οι ποδοσφαιριστές που έπαιξαν μαζί, που ήταν Σκοτσέζοι, οι πιο πολλοί ήταν Celtic οπαδοί και πάντοτε μου μιλάγαν για τη Celtic γιατί ήταν ομάδα που παρακολουθά από την Αυστραλία. Ναι. Υπάρχει και μια εμπειρία 3 ετών στην Ιαπωνία. Ναι. Αυτή η εμπειρία σου έδωσε την ευκαιρία από εκεί μετά να έρθει στη Celtic. Πώς ήταν η ζωή εκεί? Εντάξει, διαφορετική. Καλή ζωή, δηλαδή για την οικογένεια. Ως χώρα είναι δηλαδή απίστευτο πώς ζουν εκεί πέρα. Δηλαδή τόσο καθαρό κράτος με σεβασμό στους νόμους, δηλαδή παρακολουθάνε όλα, ξέρεις, με τη σειρά τους. Είναι, όπως είπα, για την οικογένειά μου ήταν μια πολύ καλή εμπειρία και το ποδόσφαιρο είναι καλό, δηλαδή το πρωτάθλημα έχει ανέβει πάρα πολύ. Έχει καλούς ποδοσφαιριστές ποιότητας, έχει και ξένους καλούς, πιο πολύ από τη Βραζιλία. Φαγητό, την μπάλεψες εκεί? Όχι, εντάξει είμαι εγώ, με το φαγητό δεν είμαι τόσο περίεργος. Ναι. Και έχω 2 μικρά αγόρια, έχω ένα και ένα μεγάλο γιο, αλλά έχω και 2 μικρά. Και αυτή σούσι από μικρούς. Ναι. Τους αρέσει. Μιλάς ελληνικά, δουλεύεις τα ελληνικά με τα παιδιά μας εδώ, τον Γιώργο και τον Βασίλη? Εντάξει, λιγάκι προσπαθώ. Προπολή για μένα είναι καλό. Για να τα εξασκήσεις. Μπράβο. Αλλά από την άλλη πλευρά πρέπει να μιλήσουν και αυτοί αγγλικά. Αλλά εντάξει, όταν τους μιλάω προσπαθώ καμιά φορά. Άμα θες να καταλάβουν οι άλλοι. Εντάξει, δεν έχω τέτοιες σχέσεις με τους παίκτες, να σου πω την αλήθεια. Σου λείπει κάτι από την Ελλάδα, έτσι, είτε φαγητό, είτε κάτι το οποίο λες ότι άργα μόντα, ας πούμε, αυτό δεν μπορώ να το έχω όποτε θέλω, ή καφές, ξέρω, ή κάτι... Κοίτα, εντάξει, φραπέ, εντάξει, κοίτα, εμένα, δηλαδή, όταν ήμουν μικρός, επειδή, όπως είπα, είναι σαν να ήμουν γεννημένος στην Αυστραλία, εντάξει, και όχι ότι δεν ήθελα να ήμουν Έλληνας, αλλά επειδή εκεί πέρα ήθελα να είμαι σαν όλους τους άλλους, ξέρεις, δεν είχες ελληνικές συνήθειες? Καθόλου και δεν τις ήθελα, γιατί σε λέγανε ονόματα, εντάξει, και όσο πιο πολύ προσπαθούσα να είμαι στα Αυστραλία. Αλλά όσο μεγάλωνα και ο πατέρας μου μίλαγε και καταλάβαινα λιγάκι πιο καλά για την Ελλάδα και ύστερα πήγα ταξίδι, άλλαξαν τα πράγματα δηλαδή αμέσως. Και
Δηλαδή από τα 23-24 μου κάθε χρόνο το καλοκαίρι και τώρα ως οικογένεια, κάθε χρόνο το καλοκαίρι ερχόμαστε Ελλάδα. Δηλαδή, Έβια διακοπές εκεί? Όχι, Έβια, δηλαδή σε νησιά. Ναι. Η σύζυγος είναι από την Κεφαλονιά και μάλιστα. πηγαίνουμε στη Κεφαλονιά. Αλλά Ναι. παντού, δηλαδή μ' αρέσει η ζωή, μ' αρέσει ο κόσμος στην Ελλάδα. Δηλαδή, όπως είπα, έχω ένα μεγάλο γιο που είναι φαντάρος τώρα στη Λίμνος και μένει και αυτός εκεί πέρα. Κοίτα, μου ταιριάζει η ζωή εκεί πέρα. Δηλαδή, παρόλο που μεγάλωσα. Γιατί ο πατέρας μου ήταν μεγάλος Έλληνας. Δηλαδή, η ζωή της Ελλάδας έμεινε μέσα του. Παρόλο που μείναμε στην Αυστραλία για τόσα χρόνια. Που μετανάστευσε. Ναι. Coach, τι είδους τρέλα επικρατεί εδώ με Celtic και Rangers? Γιατί σε είδαμε να τρως με το Van Bronckhorst, αλλά υπάρχει μια ένταση, έτσι δεν είναι? Εντάξει, Όχι μεταξύ σας, όχι, εντάξει, ναι, με τις ομάδες υπάρχει. Κοίτα, είναι από τα πιο μεγάλα derby σε όλο τον κόσμο, δηλαδή στο ποδόσφαιρο. Και είναι δύο δυνατές ομάδες σε μια μικρή πόλη. Δηλαδή, εντάξει, υπάρχουν και άλλα derby, αλλά πες στην Ελλάδα, αλλά υπάρχουν 3-4 ομάδες στην Αθήνα, δεν είναι μόνο δύο. Εδώ είναι δύο ομάδες και όλο το πρωτάθλημα, όλες οι συζητήσεις είναι με αυτές τις δύο ομάδες. Τώρα, άμα είσαι οπαδός έναν ή το άλλο, δεν μπορείς να το αποφύγεις. Δηλαδή, όπου και να πας, καφέ, στα μαγαζιά, στο σπίτι, μέσα σε οικογένεια καμιά φορά, άμα είστε χωρισμένοι, είναι δηλαδή αυτό το πάθος υπάρχει. Και όποτε, όπως βλέπετε, η ένας ή ο άλλος παίρνει το πρωτάθλημα. Και το λένε όλοι εδώ πέρα, όταν δηλαδή να είσαι δεύτερος είναι σαν να είσαι τελευταίος. Ναι, γιατί είναι ένα πρωτάθλημα δύο ομάδων. Ναι, για να πάρουν το πρωτάθλημα. Ναι. Εντάξει, είναι και άλλα δύσκολα μάτσα βέβαια. Είναι όλες οι ομάδες Όχι, εντάξει, είναι. το πρωτάθλημα είναι πολύ physical, competitive, δεν είναι εύκολο και πρωτάθλημα, αλλά ξέρεις, όταν μιλάμε για ποιος θα είναι πρωταθλητής, είναι αυτές οι δύο πάντοτε, ή ο ένας ή ο άλλος. Coach, αν έπαιζες τώρα θα άντυχες την κλωτσιά αυτή ή θα... Και εγώ είμαι τέτοιος σήμερα. Δεν πολύ τεχνικό. Μ' αρέσει το τεχνικό ποδόσφαιρο, αλλά δεν ήμουν τέτοιος. Δυστυχώς. Τελευταία ερώτηση πριν πάμε σε ερωτήσεις του κοινού και κλείσουμε. Όταν ήρθες εδώ, ήξερες τι πάει να πει αυτό το ντέρμπι, σου κάνανε ιδιαίτερα? Δηλαδή, όχι, το ήξερα. Εντάξει, κοίτα, όταν ήρθα εδώ, δηλαδή, πολύ για αυτά τα πράγματα που μιλάγανε, ότι να είσαι προετοιμασμένος για την ένταση, το pressure, όλα αυτά, αλλά εγώ το ήξερα. Δηλαδή, ήξερα όταν γίνεις manager της Celtic, τι σημαίνει και τι πρέπει να περάσεις, να ξεπεράσεις για να πετύχεις εδώ πέρα. Σημαίνει και λίγο ότι δεν πρόκειται ποτέ να πας στους Rangers, Α, ναι. Αυτό... Όχι, εντάξει, αυτό είναι εντάξει. Δηλαδή, δεδομένο. όταν υπογράφεις, το έχει το κάτω στο υπογράφει. Αλλά είναι σαν να το υπογράφεις, δεν θα πάω ποτέ εκεί. Μπράβο, δεν γίνεται. Ο φίλος ο Αλιγάτρος στο YouTube ρωτάει τον coach αν είχε να επιλέξει 5 παίκτες από το Big 5 της Ελλάδος αυτή τη στιγμή, έναν από κάθε ομάδα, ανεξαρτήτως εθνικότητας, ποιοι θα ήταν αυτοί και γιατί? Όχι μόνο Έλληνες, ανεξαρτήτως εθνικότητας. Δύσκολο. Τώρα, Ολυμπιακός, ΑΕΚ, Παναθηναϊκός, ΠΑΟΚ, Άρης, οι καλύτεροι παίκτες που έχουν ξεχωρίσει για σένα φέτος, είτε ξένοι είτε Έλληνες. Φέτος δύσκολο, γιατί δεν το έχω παρακολουθήσει και τόσο κοντά, να σου πω τα αλήθεια, να πω 5 παίκτες. Σου έρχεται κάποιος έτσι γενικά, έτσι 2-3 παίκτες φέτος? Όχι, δεν θέλω να πω. Ναι. Εντάξει. Ο φίλος ο Στάθης έχει μια ωραία ερώτηση. Ποιον παίκτη από τη Rangers θα ήθελες στη Celtic? Πάλι ξέρεις, δεν είναι ότι. Δεν είναι επειδή είναι Rangers, αλλά παίζουν διαφορετικό στυλ ποδοσφαίρου. Δηλαδή, αυτό είναι το πιο κυριότερο για μένα. Όταν διαλέγω ποδοσφαιριστή, δεν είναι τι ταλέντο έχει, τι μπορεί να προσφέρει. Μπορεί να παίξει το ποδόσφαιρο που θέλω εγώ. Αυτό είναι το πιο κυριότερο. Και όταν βλέπω εγώ άλλες ομάδες, προσπαθώ να παρακολουθάω ομάδες που παίζουν το στυλ που είναι σαν το δικό μου, για να δω άμα μπορώ να φέρω ποδοσφαιριστή. Και όταν βλέπεις το Rangers τώρα, αυτή τη στιγμή παίζει διαφορετικά. Έχει καλούς ποδοσφαιριστές, καλή ποιότητα, έμπειρους, αλλά να φέρω ένα από αυτός εδώ δεν νομίζω να ταιριάζει το στυλ που θέλω να παίξω εγώ. Ο φίλος ο Δημήτρης λέει πώς ήταν η εμπειρία σου στο Μουντιάλ του 2014 και αν ο Tim Cahill είναι ο καλύτερος Αυστραλός ποδοσφαιριστής που έχει βγει ποτέ? Ήταν πολύ καλή εμπειρία. Δηλαδή, ήμασταν σε όμιλο με Ισπανία, Ολλανδία που είχαν τερματίσει το τελικό το 2010 και τη Χιλή που ήταν πολύ καλή. Ήταν δηλαδή πολύ δυνατό γκρουπ, αλλά πολύ καλή εμπειρία. Δηλαδή να πας σε παγκόσμιο κύπελλο
να συμμετέχεις, είναι κάτι που θα μείνει με μένα. Ανεξίτηλα στην ύμνη σου. Μπράβο. Και για το team, κοίτα, είναι απίστευτος ποδοσφαιριστής, χαρακτήρας, είναι από τους καλύτερους. Κοίτα, υπάρχουν 3-4, είναι ο Κάιλ, ο Χάρι Κιούλ, ο Μαρκ Βιντούκα. Αυτοί είναι οι ποδοσφαιριστές που, ξέρεις, κάνουν εντύπωση εδώ στην Ευρώπη, αλλά επειδή τον είχα ως παίκτη, ο Τσίμ για μένα είναι ο καλύτερος. Εδώ ρωτάει ο φίλος ο Χρήστος, πόσο κοντά ήταν ο Εντσάμ στην ΑΕΚ το καλοκαίρι? Υπήρχε το θέμα εκείνο, όλο το καλοκαίρι ουσιαστικά ήταν. Ναι, κοίτα, νομίζω είχε συζητήσει. Εγώ δεν ήξερα ότι ο Εντσάμ δεν θα μείνει. Είχε συζητήσεις, αλλά νομίζω, ξέρεις, είχε 2-3 διαφορετικές προσφορές εκείνη τη στιγμή. Αλλά νομίζω είχαν επαφές, αλλά από εκεί και πέρα δεν ξέρω πόσο πολύ. Ένας φίλος ο Σπύρος λέει γιατί οι Έλληνο-Αυστραλοί παίχτες δεν πετυχαίνουν στην Ελλάδα. Τέρι Άντωνης, Αντώνης Μαρκίλος, πιο πρόσφατα. Πιστεύει ότι θα ήταν διατεθειμένοι οι Έλληνο-Αυστραλοί να έρθουν στα 18-19 τους στην Ελλάδα ή στις εθνικές νέων ελπίδων της Ελλάδος? Κοίτα, εξαρτάται. Έχει αλλάξει λιγάκι. Γιατί άμα θυμηθείτε πιο παλιότερα, Πατίκας, Καλατζής, Χριστοδούλου, κάνει καλές καριέρες στην Ελλάδα. Αλλά ήταν διαφορετικές εποχές εκεί στην Αυστραλία. Δηλαδή τότε όλοι αυτοί οι ποδοσφαιριστές που είπα, σαν εμένα, οι γονείς μας είχαν στο ποδόσφαιρο κάθε μέρα. Δηλαδή τώρα στην Αυστραλία αυτό δεν γίνεται τόσο πολύ. Δηλαδή κάνουν άλλα αθλήματα, έχουν άλλα interests τα παιδιά, δεν είναι το ίδιο. Αλλά υπάρχουν ακόμα ποδοσφαιριστές ποιότητες, δεν είναι να φύγουν σε 18 ή στα 21, εξαρτάται από το ποδοσφαιριστή, αλλά έχει αλλάξει η ζωή. Δηλαδή η ζωή του μετανάστη που είχαμε εμείς τότε το 70 μέχρι το 80, που όλοι αυτοί οι παίκτες που είπα, Πατίκας, Χριστοδούλου, Καλατζής, Γιάνκος, που κάνουν καλές καριέρες, αυτοί δεν υπάρχουν τώρα στην Αυστραλία. Ο φίλος Αποστόλης λέει πώς μπορείς και διαχειρίζεται τόσες προσωπικότητες μέσα στα αποδυτήρια και αλλάζει το κλίμα, δηλαδή πώς το διαχειρίζεσαι αυτό? Γιατί είναι και θέμα προσωπικότητων. Δηλαδή αυτό είναι, κοίτα, αυτό είναι το management που λέμε. Εντάξει, όσο τώρα είμαι 56 χρονών, δηλαδή έχω την εμπειρία να ξέρω ότι προπαντός τώρα έχει αλλάξει λιγάκι, όχι μόνο στο ποδόσφαιρο, έχει αλλάξει η ζωή. Εγώ όταν μεγάλωνα, εντάξει, άμα μου έλεγε ο προπονητής κάτι, το έκανα, σιωπή, πήγαινε. Τώρα είναι διαφορετικό οι νέοι, ξέρεις, πρέπει να τους μιλήσεις, πρέπει να τους δώσεις τις απάντησεις που θέλουν. Και αυτό δεν εξαρτάται δηλαδή, από πού έρχονται. Έτσι είναι η ζωή τώρα που ως προπονητής, δηλαδή ως άνθρωπος που είσαι υπεύθυνος, πρέπει να καταλάβεις είναι individuals όλοι και πρέπει να τους μιλάς, να βρεις το κλειδί που θα μπορούν να κάνουν αυτό που θέλουν. Ο Βασίλης λέει μια διαπίστωση καθώς έχω ζήσει στην Αυστραλία. Έχει αντιληφθεί το πόσο αγαπητός και πόσο θρύλος θεωρείται ο ίδιος στην Αυστραλία ανεξαρτήτως υποστήριξης ομάδας? Ισχύει αυτό, coach? Ναι, εντάξει. Κοίτα, καταλαβαίνω γιατί είμαι ο πρώτος δηλαδή προπονητής που έχει φτάσει. Είχαμε ποδοσφαιριστές από την Αυστραλία που έχουν φτάσει σε αυτό το επίπεδο, αλλά όχι προπονητές. Και εντάξει, επειδή μεγάλωσα εκεί πέρα, δηλαδή η καριέρα μου ως ποδοσφαιριστής ήταν στην Αυστραλία και άρχισα. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι παρακολουθάνε τώρα που είμαι εδώ πέρα και είναι σημαντικό για μένα γιατί είμαι ευτυχισμένος, έχω κάνει μια καλή ζωή μέσω ποδοσφαίρου και αν μπορώ να δώσω αυτή την ευκαιρία σε άλλους να έχουν αυτά τα όνειρα να το κάνουν, είναι κάτι σημαντικό. Υπάρχει και μια ερώτηση, coach, για το αν όντως αληθεύει ότι υπήρχαν συζητήσεις για να αναλάβεις την εθνική πριν το Fantasy και γιατί δεν ευδοκίμησαν αυτές τις συζητήσεις αν υπήρχαν? Όχι, τίποτα επίσημο. Ξέρεις, ήταν κάτι που, επειδή έχω κάνει την εθνική της Αυστραλίας, ξέρεις, ήταν κάτι που ήταν στη σκέψη μου άμα έρθει καμιά ευκαιρία στο μέλλον, αλλά εντάξει, ήμουνα και ένα σημείο ύστερα από την Εθνική Αυστραλία ότι ήθελα να δουλέψω με κλαμπ για τουλάχιστον τα επόμενα 10 χρόνια, γιατί μου αρέσει να δουλεύω κάθε μέρα, αλλά θα έρθει μια στιγμή που, γιατί μου άρεσε και η Εθνική, γιατί έχεις την ευκαιρία να πας σε Μουντιάλ ή σε Euro και αυτό μου άρεσε, αλλά είναι κάτι που νομίζω είναι στο μέλλον για μένα, όχι δηλαδή η Εθνική Ελλάδος, από μια Εθνική. Ναι. Αγαπημένος παίκτης που έχεις προπονήσει, ποιος είναι? Οι παρόντες εξαιρούνται. Δεν θέλω να ξεχωρίζω, γιατί ξέρεις, όλους τους ποδοσφαιριστές για μένα είμαι ευτυχισμένος, έχω κάνει πολλές
επιτυχίες και όλες αυτές οι επιτυχίες που είχα ήταν ομαδικές. Δηλαδή οι ποδοσφαιριστές που δούλεψαν μαζί έπρεπε να κάνουν μεγάλες θυσίες και αυτό δεν θέλω να ξεχωρίζω, γιατί αγαπάω να δουλεύω με ποδοσφαιριστές κάθε μέρα. Ξέρεις, αγαπάω, έχω πάθος για να τους κάνω αυτό που θέλουν και αυτοί τα όνειρα που είχαν ως παιδιά να τα κάνουν και γι' αυτό δεν θέλω να ξεχωρίζω. Ωραία. Και μια τελευταία. Θεωρείς ότι η δομή του σκοτσέζικου πρωταθλήματος θα τέριαζε και στο δικό μας, θα μπορούσε να βοηθήσει αυτό στο να παίζετε και εδώ πιο απελευθερωμένο ανοιχτό ποδόσφαιρο? Η μείωση των ομάδων, δηλαδή, να είναι πιο λίγες οι ομάδες. Όχι, κοίτα, δηλαδή, ξέρεις, εδώ είναι πάλι, δεν είναι μεγάλη χώρα η Σκωτία και ξέρεις, για να κρατήσει το επίπεδο ψηλά, γιατί νομίζω το κυριότερο εδώ πέρα είναι και στην Ελλάδα, είναι τι εντύπωση μπορεί να κάνουμε εμείς στην Ευρώπη. Για να γίνει αυτό το επίπεδο του πρωταθλήματος πρέπει να ανεβαίνει σιγά σιγά και η ποιότητα των παιχτών, δηλαδή του ντόπιου παιχτών πρέπει να βελτιώσει. Μπράβο, να βελτιώσει. Γιατί εντάξει, μπορεί να φέρνεις ξένους όλη την ώρα, αλλά ο κορμός πρέπει να είναι, νομίζω, είτε εδώ στη Σκωτία είτε στην Ελλάδα, πρέπει να έχουν την εθνικότητα του κράτους που είναι το πρωτάθλημα. Έτσι. Τότε βλέπεις ότι το ποδόσφαιρο βελτιώνει. Όταν βλέπεις οι μεγάλες χώρες, αυτό έχουν. Δηλαδή Ισπανία, Γερμανία, Βραζιλία, Αγγλία. Τα πρωτάθληματα τους είναι, το κορμό είναι η εθνικότητα, το κράτος που είναι το πρωτάθλημα. Και αυτό χρειάζεται εδώ πέρα και νομίζω και στην Ελλάδα. Παρόλο που μεγάλωσα στην Αυστραλία, αισθάνομαι πιο πολύ Έλληνας και πάντοτε χάρομαι όταν έχω επαφές με ανθρώπους από τη χώρα μου.